Θέλω να σας πω, παιδιά μου, αυτό που ετοιμάζεται να σας κάνει τώρα ο Σατανάς, αυτό που θα σημούν τώρα, είναι πέρα, μακριά από την κοινή λογική. Με διάφορους τρόπους, μέσα από φαγητά, μέσα από το νερό που θα πίνετε, μέσα από τον αέρα που θα αναπνέετε, θα σας βάζουν μέσα σας μικρά νανοσωματίδια. Και όταν θα σας τα βάλουν μέσα σας, θα περιμένουν λίγο καιρό. Μετά θα αλλάξουν οι συχνότητες των κινητών, των δορυφόρων και οτιδήποτε εκπέμπει συχνότητα. Για ποιο λόγο? Θα έχουν καινούριες δυνατότητες. Και όπως ένα κινητό κάνει ανανέωση κάθε λίγο και λιγάκι, θα έχουν τη δύναμη μέσω των δορυφόρων να δίνουν εντολές στα νανοσωματίδια που θα έχουν βάλει μέσα σας να ανασυγκροτούνται, να αυτοπρογραμματίζονται και να έχουν τη δυνατότητα να κάνουν καινούριους ρομποτικούς μηχανισμούς. Γιατί τα νανοσωματίδια αυτά που θα σας βάζουν μέσα με διάφορους τρόπους είναι υψηλής νανοτεχνολογίας ρομποτικοί μηχανισμοί. Τι θα κάνουν αυτά? Σας τα λέω, λέ, παιδιά μου, για να ξέρετε τι θα συμβεί. Θα έχουν τη δυνατότητα αυτά τα νανοσωματίδια να μπαίνουν στο αίμα σας μέσα και να κυκλοφορούν σε όλους τους ιστούς και τα κύτταρα του ανθρώπου. Θα έχουν τη δυνατότητα να επεμβαίνουν στο νευρικό σας σύστημα. Στην αρχή θα φτιάξουν ένα παράλληλο νευρικό σύστημα. Μετά θα αρχίσει το τεχνικό νευρικό σύστημα να επιδρά πάνω στο νευρικό σύστημα του ανθρώπου και οι άνθρωποι θα τρελαίνονται. Θα έχουν τη δυνατότητα να μπουν στο DNA σας και να αλλάζουν στοιχεία του DNA σας. Στοιχεία τα οποία είναι χρήσιμα, αυτά που θα αλλάξουν, που μέχρι τώρα βοηθούν σωστά το μυαλό να σκέπτεται σωστά και το σώμα να ενεργεί σωστά. Ο Θεός έφτιαξε το σώμα και την ψυχή με βάση την θεϊκή λογική, επειδή έδωσε στον άνθρωπο τη θεϊκή του πνοή, το Άγιο Πνεύμα. Ο Σατανάς δεν μπορεί να το αλλάξει αυτό. Γιατί? Είναι η θεϊκή επιλογή, προεπιλογή στο σώμα μας. Εγκαταστημένη προεπιλογή από την ώρα που γεννιέται ο άνθρωπος. Και δεν μπορεί να το αλλάξει ο Σατανάς. Μόνο να το χαλάσει μπορεί. Αλλά αυτό δεν μπορεί να το κάνει μόνος του. Πρέπει να δώσουμε εμείς τη συγκατάθεσή μας. Γι' αυτό και στον ουρανό, οι άγγελοι που με τη θέλησή τους δέχτηκαν αυτό που είπε ο Εωσφόρος, μόνο αυτοί αλλάξαν. Το ίδιο θα γίνει και τώρα. Προσπάθησαν με πονηρό τρόπο να τα περάσουν μέσα σας. Γι' αυτό και ο Θεός δεν θα το επιτρέψει άλλο. Θα γίνουν τώρα κάποια πολύ μεγάλα δυσάρεστα γεγονότα σε παγκόσμιο επίπεδο, ναι, για να καταλάβουν οι άνθρωποι τι λάθος κάνανε τώρα, ώστε όταν θα έρθει ο πραγματικός Αντίχριστος να ξέρουν τώρα πώς θα πρέπει να ενεργήσουν, για να έχουν και την απόλυτη ευθύνη. Αυτά όλα που έχετε μέσα σας, κάθε μέρα σας τα δίνουν μέσα από χημικές ουσίες που βάζουν στα τρόφιμα. Θα έρθουν στιγμές που κρέας αληθινό δεν θα τρώτε. Μέσα από εργοστάσια θα βγαίνουν αυτά τα κρέατα. Και μάλιστα, επειδή δεν το ξέρετε, θα σας το πω τι θα γίνει. Με ανθρώπινα κύτταρα θα φτιάχνουν κρέας. Και εσείς δεν θα το ξέρετε. Γι' αυτό, παιδιά μου, θα κάνετε το σταυρό σας. Δεν θα τρώτε, δεν θα πίνετε τίποτα χωρίς να κάνετε το σταυρό σας. Θα πρέπει να αρχίσετε να προσεύχεστε, λέει. Γιατί η προσευχή είναι συχνότητα για αυτή. Τα πάντα είναι συχνότητες. Ο Σατανάς με δύο όπλα θα σας πολεμήσει. Τις συχνότητες, ο δορυφόρος έχει συχνότητα. Τα πάντα είναι συχνότητες. Οι ιατρικά εργαλεία έχουν συχνότητες. Όμως, με βάση αυτές τις συχνότητες τώρα θα σας πολεμήσει ο Σατανάς. Και θα προσπαθήσει να χαλάσει τις συχνότητες της θεϊκής λογικής που έχει ο εγκέφαλός σας. Πώς θα το πολεμήσετε? Μόνο με την προσευχή. Όλες. Όλες οι προσευχές έχουν δύναμη. Καμιά όμως δεν είναι τόσο δυνατή όσο η προσευχή που γίνεται με έρωτα στο Θεό. Είναι τόσο δυνατή η συχνότητα, η φωτεινή συχνότητα της προσευχής, που θα είναι σαν αντιραντάρ και δεν θα μπορεί να σας επηρεάζει το σατανικό πνεύμα. Μια είναι η δυνατή. Η προσευχή που βγαίνει από μια ερωτευμένη καρδιά. Δεν μπορεί ο Σατανάς να περάσει την δική του σατανική δύναμη.